Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω σε μία ακόμη εκπομπή ορθά κοφτά με αποδείξεις. Το θέμα της σημερινής εκπομπής είναι θέμα νευραλγικό, θέμα φλέγων. Το έχουμε συζητήσει και με άλλους υποψήφιους βουλευτές. Σήμερα στην συζήτησή μας, στην παρέα μας, προσκεκλημένος είναι ο κύριος Φώτης Μιχαλακόπουλος, υποψήφιος βουλευτής με την Ελλήνων Συνέλευσης στον Α τομέα Αθηνών. Κύριε Μιχαλακόπουλε, καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Καλησπέρα, σας καλησπερίζω κύριε Σπυρόπουλε, καλησπερίζω όλους τους Έλληνες, όλους τους συνέλληνες, όλους τους συμπολίτες μας από αντάχου της Γαίας. Θα ήθελα να προσθέσω, θα ήθελα να διευκρινίσω μάλλον, ότι το θέμα της συζήτησης είναι η στρατηγική, η εθνική στρατηγική, η εθνική εξωτερική στρατηγική και η ηθαγένεια. Εθνική στρατηγική, εθνική πολιτική, ακούμε και ξανακούμε από πάρα πολλούς πολιτικούς κυρίως και πάρα πολλούς συμπολίτες μας. Εκείνο που δεν γνωρίζουν οι πάντες, οι περισσότεροι, είναι ότι εθνική στρατηγική εξορισμού σημαίνει το σύνολο των ενεργειών εκείνων που εξυπηρετούν αποκλειστικά και μόνο τα συμφέροντα της χώρας την οποία εκπροσωπούν. Κύριε Μιχαλακόπουλε, τι εννοούμε όταν λέμε εξωτερική στρατηγική και εξωτερική πολιτική και ποια είναι η εξωτερική στρατηγική που θα έπρεπε να ακολουθεί η χώρα μας, συγκεκριμένα στην παρούσα χρονική στιγμή στο ελληνοτουρκικό, αλλά και σε οποιοδήποτε άλλο θέμα. Βεβαίως. Πρέπει να καταλάβουμε ως Έλληνες πολίτες και ως άνθρωποι γενικά ότι η εξωτερική στρατηγική είναι συνυφασμένη με τα κυριαρχικά δικαιώματα και με την κυριαρχία ενός κράτους. Όπως και εσείς αναφέρατε πριν, σίγουρα πρέπει να εξυπηρετεί τα εθνικά συμφέροντα, πρέπει να εξυπηρετεί τα κυριαρχικά δικαιώματα κάθε χώρας, κάθε πολιτείας και γι' αυτό θα πρέπει η πολιτική που θα εφαρμόζεται στο εξωτερικό πάντα να είναι υπέρ των πολιτών του συγκεκριμένου κράτους. Αυτό, αν θέλετε, αυτή τη στιγμή δεν το βλέπουμε πουθενά σε καμία πολιτική, καμία κυβέρνηση, εγώ θα πω από την κυβέρνηση Καποδίστρια, Ιωάννη Καποδίστρια και εντεύθεν, όπου όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί, όλοι οι αρχηγοί των πολιτικών κομμάτων που κατ' ουσίαν για μένα είναι και συμμορίες που λιμένονται αυτή τη στιγμή τον ελληνικό λαό και τον Έλληνα πολίτη, όλοι οι πολιτικοί αυτοί, όπως και οι ουραγοί αυτών των πολιτικών κομμάτων, εφαρμόζουν πολιτικές οι οποίες είναι κατά του Έλληνα πολίτη, κατά του ανθρώπου και θα πω όχι πολιτικές, αλλά θα πω κομματικές γραμμές, διότι χωρίζοντας τον ελληνικό λαό, χωρίζοντας τον Έλληνα πολίτη σε παρατάξεις, είτε δεξιός είναι αυτός, είτε αριστερός, είτε κεντρός, με μια μεγάλη, τεράστια πραγματικά διαίρεση, κατ' ουσίαν δεν κάνουν τίποτα άλλο από το να εφαρμόζουν κομματικές γραμμές που δίνει εντολή το κόμμα και αν δεν εφαρμόσουν αυτές τις κομματικές εντολές, εννοείται εξωστρακίζονται, είτε παραιτούνται, είτε απολύονται. Μάλιστα. Και ούτω καθεξής. Το δόγμα διέρη και βασίλευε δηλαδή, έτσι, που γνωρίζουμε ανέκαθεν από αιώνες πάντα. Με αυτόν τον τρόπο καταστρατηγείται η βούληση και η θέληση του κάθε λαού. Με το διέρη και βασίλευε. Θα ήθελα στην προκειμένη περίπτωση να δούμε ένα βιντεάκι το οποίο έχει να δώσει κάποιες απαντήσεις πάνω στο θέμα που συζητάμε. Ξέρουμε τι προβλήματα υπάρχουν με τις χρήσεις γης. Πας σήμερα και δεν ξέρεις αν μια έκταση είναι δασική, δεν είναι, αν είναι αρχαιολογική. Και μπορούμε να κάνουμε πολύ γενναίες τομές στον ιδιωτικό τομέα, ώστε να μπορέσουμε να διευκολύνουμε τις επενδύσεις. Και ξέρετε, κύριε Χατζηνικόλη, κάτι παραπάνω. Η εκστρατεία του να πουλήσουμε εντός εισαγωγικών τη χώρα και τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα είναι μια εκστρατεία που θα την αναλάβω προσωπικά εγώ. Ο κύριος Πρωθυπουργός, ο νυν Πρωθυπουργός, ότι θα αναλάβει προσωπικά ο ίδιος να πουλήσει τη χώρα. Το είπε συγκαλυμμένα κάπως, το έβαλε και σε παρένθεση, αλλά το νόημα δεν αλλάζει. Αυτό είναι το νόημα, ότι έχει αναλάβει, ότι έχει εντολές να αναλάβει και έχει αναλάβει να πουλήσει τη χώρα. Θα ήθελα την άποψή σας πάνω σε αυτό. Εγώ θα πω να ξεπουλήσει τα πάντα. Θα πω ότι αυτή τη στιγμή
όλες οι κυβερνήσεις που έχουν περάσει, και οι προηγούμενες, αλλά και αυτή η κυβέρνηση, η οποία κατ' ουσίαν ήταν κάποια στιγμή αντιπολίτευση και τώρα έγινε κυβέρνηση, δεν έχουν κάνει τίποτα άλλο από το να ξεπουλάνε την εθνική μας κληρονομιά, από το να απεμπολούν τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, λες και είναι δικά τους. Λες και κάποιος τους τα χάρισε, λες και οποιοδήποτε Έλληνας πολίτης τους έδωσε αυτή την εντολή να ξεπουλήσουν τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, να απεμπολίσουν την εθνική μας κυριαρχία, να ξεπουλήσουν τα λιμάνια μας, να ξεπουλήσουν τα αεροδρόμια μας, να ξεπουλήσουν τα πάντα. Η λαϊκή εντολή είναι σαφέστατη. Μπες στην εξουσία, μπες στη διακυβέρνηση και κάνε ό,τι είναι δυνατόν για το συμφέρον του πολίτη. Ό,τι είναι δυνατόν για το συμφέρον της Ελλάδος, για το συμφέρον της ιερής μας χώρας Ελλάς. Μάλιστα. Να μην ξεχνάμε ότι πάντα άπαντες στις προεκλογικές τους δηλώσεις πάντα μιλάνε για την εντολή που θα πάρουν από το λαό, μιλάνε για την εξυπηρέτηση των συμφερόντων αποκλειστικά και μόνο. Είναι υπερπατριώτες πάντα όλοι, έτσι, στις προεκλογικές δηλώσεις τους πάντα. Και σίγουρα η ιστορία είναι σαφής, είναι γραμμένα, καταγεγραμμένα τα πάντα. Τίποτα δεν κάνουν από όλα αυτά που εξαγγέλουν όταν είναι προεκλογική περίοδος. Τελικά. Να συμπληρώσω, αν θέλετε, κύριε Σπυρόπουλε, μου κάνετε στην αρχή την ερώτηση την οποία δεν απάντησα. Ποια θα έπρεπε να είναι η εξωτερική στρατηγική αυτή τη στιγμή που θα έπρεπε να ακολουθήσει η χώρα μας με το ελληνοτουρκικό? Μάλιστα. Και επανέρχομαι σε αυτή την ερώτηση με την εξής σαφή απάντηση. Από το 2010, με το νόμο 3845, στην ουσία απεμπολίσαμε εντελώς την εθνική μας κυριαρχία, ανεφόρουμ και αμετάκλητα, όπου υπογράφθηκε το φύλλο αριθμός 1, ο 3845 είναι ο αριθμός φύλλου, μάλλον αριθμός 65, ο νόμος υπαριθμών 3845, όπου ο συγκεκριμένος νόμος λέει ότι παρέχεται στον Υπουργό Οικονομικών η εξουσιοδότηση να εκπροσωπεί το ελληνικό δημόσιο και να υπογράφει, προσέξτε τι λέει, να υπογράφει κάθε μνημόνιο συνεργασίας, όχι κατά βούληση, όχι κατ' ουσίαν κατά συνείδηση, να υπογράφει κάθε μνημόνιο συνεργασίας, συμφωνία ή σύμβαση δανεισμού. Και λέει στο τέλος αυτής της παραγράφου, τα μνημόνια, οι συμφωνίες και οι συμβάσεις του προηγούμενου εδαφίου εισάγονται στη Βουλή για κύρωση. Μετά από 5 μέρες, επειδή είδαν ότι ίσως, και μπορεί να μην κυρωθεί κάποια ξεπούλημα, κάποια σύμβαση, έγραψαν το 3847, μετά από 5 μέρες, το οποίο λέει, όχι προς κύρωση, αλλά προς συζήτηση και ενημέρωση, ισχύουν και εκτελούνται από τις υπογραφείς τους. Που σημαίνει μια τεράστια προδοσία κατά του ελληνικού λαού, μια τεράστια προδοσία κατά του Έλληνα πολίτη, μια τεράστια προδοσία που πραγματικά θα πρέπει ο Έλληνας πολίτης να σταθεί σε αυτή την προδοσία και να δει τελικά που δίνει τον ψήφο του. Δίνει στους ανθρώπους αυτούς που έχουν υπογράψει απεμπόληση εθνικής κυριαρχίας, ενώ δεν γίνεται. Στο Σύνταγμα κατηγορηματικά και ρητά γράφει ότι δεν απεμπολίσει εθνική κυριαρχία ούτε με το πιστόλι στον κρόταφο. Κύριε Σπυρόπουλε, σοβαρό το θέμα πραγματικά. Κάποια στιγμή ο πολίτης και ο συμπολίτης μας και ο συνέλληνάς μας θα πρέπει να μην έχει επιλεκτική μνήμη και να θυμόμαστε όλες αυτές οι προδοσίες που έχουν γίνει, οι οποίες αυτή τη στιγμή έχουν φέρει σε τελειωτική εξαθλίωση τους συμπολίτες μας, τους ιδίους εμάς, και μας έχουν κάνει πραγματικά να έχουμε πάνω από 50 με 60.000 αυτοκτονίες για οικονομικής φύσεως αίτια, αν είναι δυνατόν. Μάλιστα, εννοείται για τα χρέη, εννοείται για τα κυνηγητά από τις τράπεζες, τις πρακτικές εταιρείες, τις απειλές και γενικά το φόβο που ενσπείρουν μέσα στην ψυχή. Έτσι, είναι όπλο ο φόβος τελικά. Ένας άνθρωπος αφαιρεί τη ζωή του για οικονομικής φύσεως αίτια. Πόσο οξύμορο πραγματικά εν έτη 2020 που λένε ότι η τεχνολογία έχει φτάσει στο απόγειον. Πραγματικά έχουμε 2 μέτρα και 2 σταθμά. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν ούτε φαΐ να φάνε, ούτε στέγη αυτή τη στιγμή να κοιμηθούν και κάποιους άλλους ανθρώπους να απολαμβάνουν πακτολό χρημάτων
Θα το δούμε σε λίγο. Βεβαίως. Είναι ένα από τα θέματα που θέλω να συζητήσουμε. Θα το δούμε σε λίγο, γιατί πραγματικά είναι ένα ανατριχιαστικό. Είναι μια ανατριχιαστική διαπίστωση αυτό που κάνετε. Θα ήθελα όμως, για να τα πάμε τα πράγματα με τη σειρά, η ΑΟΣ, η αποκλειστική οικονομική ζώνη της κάθε χώρας, έτσι και της πατρίδας μας, τελικά είναι στα 12 ή στα 6 μίλια με τους Τούρκους? Θα απαντήσω ως εξής. Υπάρχουν διεθνείς συμβάσεις, αυτό που επικαλούνται αυτή τη στιγμή και τα κυβερνητικά στελέχη, αλλά και τα στελέχη της αντιπολίτευσης, όπου μιλάνε για κυριαρχικά δικαιώματα, όπου μιλάνε για κυριαρχία στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο. Δεν θα επιτρέψουμε να μας πάρουν τα κυριαρχικά δικαιώματα και ούτω καθεξής. Σαφώς, τα 12 ναυτικά μίλια είναι δυνητικό μας δικαίωμα, δηλαδή είναι υπό προϋποθέσεις. Εμείς, εάν θέλουμε, η συμφωνία έχει γίνει ήδη. Ισχύει. Είναι τα 12 ναυτικά μίλια και είναι σαφέστατο μέσα από διεθνείς συνθήκες και συμβάσεις. Εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή. Περιέχεται στον ΟΗΕ. Είναι ψήφισμα του ΟΗΕ αυτό. Είναι πολύ συγκεκριμένο τα 12 μίλια. Βεβαίως. Εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή κυβερνήσεις και αντιπολίτευση, γιατί η αντιπολίτευση δεν κάνει τίποτα απολύτως, παρά μόνο να κάθεται να παίρνει χρήματα στα έδρανα της Βουλής. Και το μόνο που να κάνει είναι ένα θέατρο του παραλόγου μέσα στη Βουλή. Ο ένας μαλώνει με τον άλλον και κατ' ουσίαν όλοι είναι φιλαράκια μέσα. Σε ένα θέατρο, πραγματικά θα το ξαναπώ, παραλογισμού. Πραγματικά, εγώ κάποιες φορές κάθομαι και το αναλογίζομαι και το σκέφτομαι και λέω, εάν είναι δυνατόν, πώς έχουν καταφέρει αυτή τη στιγμή και έχουν φτάσει σε αυτή τη διαδικασία να έχουν κοροϊδέψει ολόκληρο λαό και να νομίζουν ότι υπάρχει αντιπολίτευση όπως υπάρχει και κυβέρνηση. Δεν υπάρχει τίποτα. Έχουν ξεπουλήσει τα πάντα και εννοείται ότι εφόσον είναι δυνητικό μας δικαίωμα, απεμπόλησαν αυτό το δικαίωμα και έφτασαν στο σημείο να λένε από τα έδρανα της Βουλής ο Υπουργός Επικρατείας, ο κύριος Γεραπετρίτης, να λέει ότι είναι κόκκινη γραμμή μας είναι τα 6 ναυτικά μίλια. Ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, ο κύριος Χρυσοχοΐδης, να μιλάει για εθνικιστική άποψη τα 12 ναυτικά μίλια. Μάλιστα, ναι. Και να έχουμε και τον Υπουργό Εθνικής Αμήνης, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, να λέει ότι πολύ απλά οι ειδικές δυνάμεις θα διαφυλάξουν τα 6 ναυτικά μίλια και όχι τα 12 ναυτικά μίλια, διότι είναι δυνητικό μας δικαίωμα. Προδοσία πραγματικά, προδοτικές κινήσεις, ανύπαρκτη πολιτική, ανύπαρκτη εξωτερική πολιτική, ανύπαρκτη στρατηγική, ανύπαρκτος κρατικός μηχανισμός, τον οποίο το βιώνει στο πετσί του καθημερινά ο συνέλληνάς μας. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω σε αυτό το σημείο να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για ένα διαφημιστικό μήνυμα και επανερχόμαστε με το επόμενο θέμα. Μια τεράστια προσφορά, ένα τεράστιο ιερό πολιτιακό έπος. Οι ολότητες, ισοπολιτεία, ισοδυναμία, ελευθερία. Τώρα έχεις στα χέρια σου μια τεράστια προσφορά, ένα τεράστιο ιερό πολιτιακό έπος που ο δημιουργός του με σοφία και απόλυτη ακρίβεια στην αποδεικτική του στοιχειοθέτηση απευθύνει με μεγαλοπρέπεια προς κάθε άνθρωπο που θέλει να αναδειχθεί σε πραγματικό πολίτη, μαθαίνοντας και αναγνωρίζοντας τι σημαίνει και πώς δομείται η πολιτεία των πολιτών με τις υπεριδιότητες και αρχές της ισοπολιτείας, της ισοδυναμίας, της ελευθερίας και της αρετής. Οι ολότητες. Ισοπολιτεία, ισοδυναμία. Παράγγειλε τώρα 216 800 98 10 και 690 99 69 698. Επανερχόμαστε, κύριε Μιχαλακόπουλε, μετά το διαφημιστικό μηνυματάκι που στείλαμε. Ο Roots Race στις μέρες μας. Βλέπουμε λοιπόν την Τουρκία να βγάζει αυτό το ερευνητικό σκάφος, να αλωνίζει την Ανατολική Μεσόγειο,
σε περίπτωση, μάλλον η άποψή σας, τι θέλει να επιτύχει η Τουρκία, σε περίπτωση δηλαδή που υπάρχει, θελήσει και με κάποιον άλλο τρόπο η Τουρκία, εκτός από το Roots Race, κάνει κάποιες άλλες κινήσεις και θελήσει να κάνει διαπραγματεύσεις για πετρέλαιο, για φυσικό αέριο που πιθανόν θα βρεθεί στη Μεσόγειο, που θα βρεθεί στη Μεσόγειο και υπάρχει, είναι βεβαιωμένο πλέον. Θα δεχτεί η Ελλάδα να συζητήσει, να διαπραγματευτεί στην περίπτωση συνεκμετάλλευσης αυτών των πόρων, των φυσικών πόρων, ακόμη και αν είναι μέσα στα χωρικά μας ύδατα? Αυτή είναι η ερώτηση που θέλω να σας κάνω. Αλλά πριν απαντήσετε, θέλω να δούμε ένα σχετικό βίντεο. Zaten şimdi bizim sınırlarımız içerisinde Akdeniz ve 12 adaları zaten vakti zamanında bize vermeleri gerekiyordu. Bir süre onlarda kalıp bir süre sonra bize vereceklerdi. Ve bu yüzden yani aramaları gayet normal, arasınlar. Bence Akdeniz Türkiye'ye ait olduğu için Yunanistan'ın buna karışması pek de doğru bir şey değil yani bana sorarsanız. Akdeniz tane Türkiye'ye ait, yani Türkiye istediği gibi Akdeniz'e doğal gaz da arayabilir, başka şeyler de arayabilir. Bu Türkiye'ye ait bir şey. Ben bizim karasularımızda Yunanistan'ın hak iddia etmesine şaşırıyorum. Mısır'ın da onlarla anlaşma yapmasına, yani bizim dostumuz olması gereken bir ülkenin Yunanistan'la anlaşma yapmasına şaşırıyorum. Bu bizim doğal hakkımız ülke olarak, Türkiye olarak, Türk vatandaşları, Türkler olarak. Bunu da sonuna kadar savunacağımızı, hem devlet hem millet olarak savunacağımızı düşünüyorum. Yani Yunanistan'a şöyle görüşlerim olarak, deniz bizim denizimiz. Yani Yunanistan'ı alakadar eden hiçbir şey yok. Bence herkes haddini aşmamalı. Herkes devletimizde dediği gibi şımarık çocuğunuza sahip çıkın. Sonuçlarına katlanırsınız. Onun dışında Yunanistan'la olan ilişkimiz tabii ki sürekli ne yazık ki son zamanlarda kötüye doğru gidiyor. Ancak Yunanistan'ın arkasında tabii ki Avrupa ülkeleri olduğu için bunlar da kışkırtıyor ve bu sorunu daha fazla tetikliyorlar. Halbuki bizim Yunanistan'da halkların bir sorunu yok ama tabii ki bu duruma gelmesini biz de istemezdik. Οι συνεντεύξεις αυτές είναι πρόσφατες. Έχουν πάρθει από πολίτες της Τουρκίας, έτσι, μέσα στην Τουρκία, και νέοι και μεγαλύτεροι από ό,τι είδαμε, και οι οποίοι, σύμφωνα με ό,τι τους λέει η κυβέρνησή τους ή τα σχολεία τους ή οποιοδήποτε άλλος μεγαλύτερος τους, η Μεσόγειος και το Αιγαίο ανήκει στην Τουρκία. Έτσι, το έχουν δεδομένο πλέον. Σημαντικό. Ποια είναι η δική σας άποψη? Έχουμε δει μέχρι τώρα μια τεράστια προπαγάνδα της Τουρκίας με αποφάσεις και νόμους στην Τουρκία ότι όποιος προσβάλλει τον πρόεδρο, τον Ταγίπ Ερντογάν, κυνηγέται ως εγκληματίας και φυλακίζεται κατευθείαν. Όποιος πει σε δημόσιο διάλογο κατά του Ταγίπ Ερντογάν, του προέδρου κατ' ουσίαν, γίνεται αυτομάτως εχθρός της κυβέρνησης του Ταγίπ Ερντογάν και τον φυλακίζουν. Ακριβώς το ίδιο είναι και η προπαγανδιστική πολιτική που έχει δώσει ο γείτονας πρόεδρος και όλη η κυβέρνηση στους πολίτες Τούρκους με μια τεράστια πραγματικά κομματική προπαγανδιστική τακτική, όπου κατ' ουσίαν φτιάχνει όχι πολίτες, αλλά φτιάχνει ανθρώπους οι οποίοι είναι σκλάβοι και δούλοι στο συγκεκριμένο καθεστώς. Το συγκεκριμένο βιντεάκι ζήτησα να παιχτεί για να δείξουμε κατ' ουσίαν και να μπορέσω να έχω την ευκαιρία να πω στους Έλληνες συμπολίτες μας και στους πολίτες οι οποίοι μας ακούνε, μήπως τελικά με τις κυβερνήσεις μας γίνεται ακριβώς το ίδιο? Μήπως τελικά όλη αυτή η κομματική ταγή, όλη αυτή η γραμμή που βλέπουμε που ακολουθούν τα κόμματα είναι για να βάλουν τον Έλληνα πολίτη σε μια προπαγανδιστική σκέψη και σε μια διαδικασία η οποία είναι εντελώς ψευδεπίγραφη και εντελώς ψευδής? Μα φυσικά το ερώτημα δεν είναι για απάντηση, είναι ρητορική. Βεβαίως, είναι ρητορική η ερώτηση. Έτσι ακριβώς γίνεται σε κάθε χώρα αυτή τη στιγμή που είναι εταιρεία,
Όλοι νομίζουμε ότι αυτή τη στιγμή η χώρα μας υφίσταται ως κράτος, αλλά είναι εταιρεία και η Ελλήνος Συνέλευσης και εμείς ως ενεργοί ελεύθεροι Έλληνες και ενεργοί πολίτες έχουμε αποδείξει και έχουμε δείξει ότι η χώρα μας αυτή τη στιγμή λέγεται Ελληνική Δημοκρατία Hellenic Republic. Έχει αφημί στην Ουάσιγκτον DC, είναι 4-0-93-11-06 και στην Ουάσιγκτον DC και έχουμε και έδρα στο Βερολίνο. Όλες οι χώρες κράτη αυτή τη στιγμή είναι εταιρείες. Και τώρα ερχόμαστε στο αρχικό ερώτημα που μου κάνατε για το Oruç Reis, εάν και εφόσον θα μπορέσουμε να πάμε σε μια συνεκμετάλλευση, εάν βρεθεί κάποια κοιτίδα πετρελαίου και οτιδήποτε. Πρέπει να καταλάβουν και να γνωρίσουν οι Έλληνες συμπολίτες μας, οι πολίτες μας, γενικά όλοι οι άνθρωποι, ότι η Ελλάς έχει υπογράψει τουλάχιστον 50 συμφωνίες και συμβάσεις, όπου έχει δώσει ως ιδρυτικό μέλος της Παγκοσμίου Τράπεζας τα δικαιώματα της πώλησης όλων των προϊόντων στην Παγκόσμια Τράπεζα. Δηλαδή, ό,τι προϊόν αυτή τη στιγμή βρίσκεται από μετάλλευμα, από πετρέλαιο, από αλουμίνιο, από σίδερα, από σπόρους, από οτιδήποτε, τα αγοράζει η Παγκόσμια Τράπεζα. Δεν έχει δικαίωμα αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με αυτή τη σύμβαση, με αυτή τη συνθήκη θα πω εγώ, οποιοδήποτε κράτος αυτή τη στιγμή να κάνει εξόρυξη πετρελαίου, εάν δεν το επιτρέψει η Παγκόσμια Τράπεζα. Αυτό είναι ένα τεράστιο εντός εισαγωγικών μυστικό, το οποίο ήρθε και αποκάλυψε ο Αρτέμις ο Σόρας και μας έδειξε τα παγκόσμια ταμεία, όπου το 2007 έχουμε στον ισολογισμό που τον υπογράφουν 3 αξιωματούχοι, είναι ο Κάρολος Παπούλιας ως πρόεδρος της Δημοκρατίας, ναι, είναι ο υπουργός Οικονομικών, ο Αλογοσκούφης, και ο Αδαμάντης Βασιλάκης είναι ο πρέσβης τότε στα Ηνωμένα Έθνη. Υπογράφουν 115,5 τρισεκατομμύρια δολάρια από τον ισολογισμό της τράπεζας, τα οποία είναι στο λογαριασμό της Ελλάδος από το 1967 και έκτοτε με τη συμφωνία αυτή τη συνθήκη τοκίζονται 4% κάθε χρόνο. Τώρα είναι περίπου το ποσό αυτό τετράκις. Πρέπει να καταλάβουν όλοι οι Έλληνες πολίτες και όλοι οι άνθρωποι ότι οποιαδήποτε εξόρυξη πετρελαίου γίνεται στον πλανήτη, από οποιαδήποτε χώρα η οποία συμμετέχει στην Παγκόσμια Τράπεζα, στην ουσία είναι μέτοχος της Παγκοσμίου Τράπεζας, έχει κέρδη και απολαβές από την εξόρυξη αυτή του πετρελαίου. Έχει κέρδη και απολαβές από οποιαδήποτε εμπορική συναλλαγή γίνεται, η οποία ξεκινάει παγκοσμίως, βεβαίως. 210 χώρες περίπου είναι τώρα. Πρέπει να ξέρει ο Έλληνας πολίτης ότι αυτή τη στιγμή, αν γίνει μια εξόρυξη πετρελαίου στο Ντουμπάι, έχουμε και εμείς απολαβές. Δηλαδή παίρνουμε και εμείς χρήματα. Άρα κατ' ουσίαν, για ποιο λόγο να έρθουμε στη Μεσόγειο και να αρχίσουμε μια διαδικασία εξόρυξης πετρελαίου που προφανώς θα διαταράξει και το περιβάλλον, βεβαίως, το θαλάσσιο ορί, το οικοσύστημα και το καθεξής. Τη στιγμή, γιατί μας έλειψαν τα 115,5 τρισεκατομμύρια δολάρια, τα ξοδέψαμε τελικά για να θέλουμε να βγάλουμε καινούρια πετρέλαια, τα οποία, ναι, μπορούμε να κάνουμε εξόρυξη πετρελαίου, εμείς αυτή τη στιγμή υπό την αιγίδα βεβαίως της Παγκοσμίου Τράπεζας, αλλά δεν μπορούμε να διαθέσουμε το πετρέλαιο, να το πουλήσουμε δηλαδή πιο έξω, έτσι ακριβώς όπως θέλουμε εμείς. Να το εμπορευτούμε εννοείται, με κέρδος. Βεβαίως. Αυτό το ορίζει μόνο η Παγκόσμια Τράπεζα. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για την κάλυψη των ιδίων αναγκών. Αυτό είναι μέσα στη συνθήκη, βεβαίως. Μπορείς να καλύψεις για οτιδήποτε έχεις αυτή τη στιγμή στο εσωτερικό της χώρας ανάγκη. Για οτιδήποτε. Βεβαίως. Από εκεί και πέρα, το τι θα πουλήσεις πιο έξω, στο εξωτερικό, θα πρέπει να συμφωνήσει η Παγκόσμια Τράπεζα σε συγκεκριμένο αριθμό βαρελιών και σε συγκεκριμένη τιμή. Δηλαδή, θα δώσω ένα παράδειγμα. Ο Καντάφη, π.χ. στη Λιβύη, σαφώς είχε πάρει έγκριση από την Παγκόσμια Τράπεζα, αλλά π.χ. θα πω μια ενδεικτική τιμή, είχε την έγκριση να βγάζει μέχρι 1.000 βαρέλια την ημέρα. Και αυτά τα βαρέλια, κάθε βαρέλι το πουλάει στα 130 δολάρια το βαρέλι. Αυτός τι έκανε? Έβγαλε 100.000 βαρέλια, π.χ. και το πούλησε προς 100 ευρώ.
Άρα τι κάνει? Αυτομάτως διαταράσσεται η οικονομική ισορροπία του πλανήτη. Και σαφέστατα του την πέσανε και πολύ και είχε την κατάληξη δικαίως, που είχε την κατάληξη που είχε. Πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτές οι συμφωνίες έχουν αποκαλυφθεί από την Ελληνοσυνέλευση και από τον πρόεδρό μας τον Αρτέμι τον Σόρα. Γι' αυτό και είμαστε και οι μόνοι ως Ελληνοσυνέλευση που μιλάμε μόνον για διαχείριση πλούτου και καμία διαχείριση χρέους, διότι αυτή τη στιγμή ό,τι χρωστάμε θα το βρούμε με επιτροπές, εάν και εφόσον και όταν αναλάβει τη διακυβέρνηση η Ελλήνων Συνέλευσης. Μάλιστα, κύριε. Όπως αντιλαμβάνεστε, αυτά τα ποσά είναι πραγματικά ηλικιώδη. Αλλά τι να πεις σε έναν λαό που έχει μάθει, να με συγχωρήσετε για τη φράση που θα πω, στα φραγκοδίφραγκα και δεν μπορεί να διανοηθεί ότι υπάρχουν εκατομμύρια ή δισεκατομμύρια ή 3 εκατομμύρια, όπως είπατε. Αλλά όταν βλέπεις πραγματικά αυτό τον ισολογισμό με συγκεκριμένες τράπεζες, αριθμούς λογαριασμών και ποσά, να πεις τι άλλο, δεν μπορείς να πεις τίποτα άλλο. Θέλω να πάω στην επόμενη ερώτηση. Είναι και πρόσφατη, 3 ημερών πριν. Είχαμε τον εορτασμό της επετείου της 28ης Οκτωβρίου, όπου διετάχθη η αναστολή, απαγορεύτηκε εν ολίγης να γίνει οποιαδήποτε εκδήλωση εθνική και οποιαδήποτε να γίνει παρέλαση. Έτσι. Θέλω να δούμε ένα βιντεάκι σχετικό με αυτό. Αλλά και στην απορρόφηση σε ευρωπαϊκό επίπεδο ενός σοβαρού, ενός μεγάλου αριθμού προσφύγων που ναι, έχετε δίκιο κύριε Βαλουφάκη, μπορούν να μπολιάσουν και πρέπει να μπολιάσουν μια οικονομία η οποία γερνάει και η οποία χρειάζεται ανθρώπινο δυναμικό. Αλλά όλο αυτό... Όσοι ραγιάδες μείνουν ζωντανοί θα φορτωθούν στα καράβια μας και θα έρθουν σκλάβοι στην Αραπιά. Θα κουβαλήσω εκεί φελάκους. Να ριζώσει καινούργια ράτσα. Να ξεχαστεί και το όνομα ακόμα των Ρωμιών. Έχετε δίκιο κύριε Βαλουφάκη. Μπορούν να μπολιάσουν και πρέπει να μπολιάσουν μια οικονομία η οποία γερνάει και η οποία χρειάζεται ανθρώπινο δυναμικό. Θα κουβαλήσω εκεί φελάκους. Να ριζώσει καινούργια ράτσα. Να ξεχαστεί και το όνομα ακόμα των Ρωμιών. Γυρασμένη οικονομία και χρειάζεται μπόλιασμα από τους επενδυτές που έρχονται λάθρα στην πατρίδα μας και μπαίνουν μέσα απρόσκλητοι χωρίς να τους ενοχλεί κανείς και αντίθετα όποιος αντιδράσει τρώει και το ξύλο του από πάνω, έτσι. Γνωστά και μη εξαιρετέα. Έχετε κάτι να πείτε πάνω σε αυτό? Καταρχήν θα λέω να πω τεράστια μέγιστη τιμή και δόξα στους αγωνιστές της 28ης Οκτωβρίου, σε όλους τους αγωνιστές οι οποίοι έδωσαν τη ζωή τους, το αίμα τους, για να βρισκόμαστε εμείς εδώ και να μπορούμε να μιλήσουμε ελεύθερα, να μπορούμε να μιλήσουμε πραγματικά σε μια διαδικασία η οποία προς το παρόν η ομιλία, ο λόγος ακόμα επιτρέπεται. Και θα ήθελα να πω στην εξής παρατήρηση. Βγήκε ένα ΦΕΚ στις 26 Οκτωβρίου του 2020, είναι αριθμός φύλου 47-43, η οποία είναι για αναστολή διενέργειας παρελάσεων, γι' αυτό έκανα πριν και την παρατήρηση, εθνικής εορτής 28 Οκτωβρίου κατά το έτος 2020. Και το τονίζω παρελάσεων, γιατί είναι απαγόρευση παρελάσεων και όχι εκδηλώσεων. Στη συγκεκριμένη στιγμή που οποιοσδήποτε π.χ. στη δίκη της Χρυσής Αυγής είχαν βγει όλες οι αριστερές οργανώσεις και έκαναν κατά χιλιάδες διαδηλώσεις, πορείες και οπουδήποτε σε όλη την Ελλάδα και σε όλη την ελληνική επικράτεια. Και τελικά αυτό που ενόχλησε ήταν η παρέλαση. Είναι το βίντεο που είδαμε και εξηγείται πραγματικά και τη δήλωση του κ. μας για το μπόλιασμα των Ελλήνων. Πρέπει να ξεχάσουμε τα πάντα, πρέπει να ξεχάσουμε την καταγωγή μας, πρέπει να ξεχάσουμε οτιδήποτε αφορά την εθνική μας ταυτότητα, οτιδήποτε αφορά την ελληνική μας σημαία, οτιδήποτε αφορά τους προγόνους μας και τους ήρωές μας και τους αγωνιστές μας, για να μπορέσουν κάποια στιγμή να κάνουν την άλωση όπως έχουν σχεδιάσει, με ένα πολύ καλά οργανωμένο σχέδιο που σε κάποια άλλη εκπομπή μπορούμε να το συζητήσουμε πιο εμπεριστατωμένα και πιο εκτεταμένα. Βεβαίως, βεβαίως.
Πακτολός χρημάτων, κυριολεκτικά πακτολός χρημάτων, για όλους τους λάθρομετανάστες, γιατί είναι λάθρομετανάστες και ας απαγορευτεί 1000 φορές, είναι, η γλώσσα δεν μπορεί να διαστρεβλωθεί, λάθρομετανάστης. Μπαίνεις χωρίς να σε προσκαλέσει κανένας, μπαίνεις κρυφά, μπαίνεις λάθρα μέσα στη χώρα. Και λαθροεισβολής είναι, γιατί έχουμε δει και παραπάνω πράγματα. Λοιπόν, οι λαθρομετανάστες, λοιπόν, πακτολό χρημάτων, επιδόματα, συγκοινωνίες, επικοινωνίες με ίντερνετ. Σε όλους μας το ίντερνετ κοστίζει, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Αυτοί ήρθανε με ολοκαίνουργα τηλέφωνα, τα είδαμε όλοι, και με ίντερνετ σύνδεση. Λοιπόν, εκτός από αυτό, σπίτια κατασχεμένα Ελλήνων, στα οποία αρχίζουν και μπαίνουν οι λαθρομετανάστες μέσα, και οι Έλληνες άνεργοι να πεινάνε, να αυτοκτονούν και άστεγοι. Τι λέμε πάνω σε αυτό? Κύριε Σπυρόπουλε, πραγματικά το θέμα είναι τεράστιο. Πραγματικά το θέμα, εάν κάτσουμε να το συζητήσουμε γενικά, θα πάρει, εγώ θα πω, ημέρες. Βέβαια. Έχει τεράστιες παραμέτρους, τεράστιες συνιστώσεις, με τεράστιες αδικίες, με νόμους παράνομους που έχουν υπογραφεί από την κυβέρνηση, αλλά και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Ευρωπαϊκή Κοινότητα. Στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα αυτή τη στιγμή αποφασίστηκε επί Τσίπρα ότι στην Ελλάς χωράνε 120 εκατομμύρια μετανάστες. Στο Μαρακές έγινε μια τέτοια συμφωνία. 38 νομίζω. 38 εκατομμύρια νομίζω. 38 εκατομμύρια. Ναι, μπορεί να... Ναι, δεν έχει σημασία το νούμερο, έχει σημασία το εκατομμύρια. Τη στιγμή που είμαστε 11 εκατομμύρια πληθυσμός, αυτόχθονες γηγενείς πολίτες, και έχουμε, εγώ θα πω, τουλάχιστον 5 εκατομμύρια μέχρι τώρα μετανάστες, οι οποίοι απολαμβάνουν πραγματικά πακτολό χρημάτων, όπως είπατε και εσείς πριν στην ερώτησή σας. Προνόμια. Και όλα αυτά υπό την ανοχή της κυβέρνησης, υπό την ανοχή της αντιπολίτευσης, με την ευγενική χορηγία και συνεισφορά μη κυβερνητικών οργανώσεων, όπου μέχρι και πρόσφατα είδαμε 33 μέλη ευρωπαϊκών μη κυβερνητικών οργανώσεων στον εισαγγελέα, ακόμα και για κατασκοπία. Μάλιστα. Δηλαδή έγιναν συλλήψεις σε μέλη μη κυβερνητικών οργανώσεων, εγκληματικών οργανώσεων. Οι λεγόμενοι αλληλέγγυοι, αυτοί που είναι αλληλέγγυοι, οι ψυχοπονιάριδες που λέμε, που λυπούνται και βοηθάνε, ας πούμε, τους μετανάστες που θαλασσοπνίγονται και έρχονται στα παραλιά μας. Έτσι. Που τους βλέπουμε τόσα χρόνια να τους βοηθάνε από τις βάρκες και να τους βγάζουμε. Επαμοιβή φυσικά, έτσι. Με εκατομμύρια ευρώ πραγματικά να δίνονται στους ανθρώπους αυτούς και σε ασυνόδευτα κατ' ουσίαν προσφυγόπουλα, που δεν υπάρχει κανένας μηχανισμός για να διαπιστώσει αν όντως είναι μόνο του ασυνόδευτα ή αν όντως είναι από ποια χώρα, αν είναι ανήλικοι, πόσο χρονών είναι και ούτω καθεξής. Νομίζω ότι ό,τι δηλώσει ο καθένας ήταν. Βεβαίως. Δηλώνει σαν ηθαγενής και τελικά παίρνει την ηθαγένεια. Τόσο εύκολα όσο ακριβώς μπορείς σε ένα περίπτερο να πάρεις ένα πακέτο τσίχλες. Τόσο άσχημα τα πράγματα πραγματικά από αυτές τις κομματικές γραμμές και όχι πολιτικές που εφαρμόζονται αυτή τη στιγμή από όλες τις κυβερνήσεις μέσα στη Βουλή, όπου Έλληνας γηγενής, αυτόχθονας Έλληνας ηθαγενής, τρώει πραγματικά το μεγαλύτερο ρατσισμό μέσα στο δικό του χώρο, μέσα στη δική του χώρα, μέσα στην ιερή μας χώρα Ελλάς. Πρέπει πραγματικά κάποια στιγμή με διακυβέρνηση Ελλήνων Συνέλευσης όλα αυτά πραγματικά θα έρθουν στο φως. Ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο του εδωλίου του κατηγορουμένου, με πραγματικές ποινικές κυρώσεις για όσους διέπραξαν εγκληματικές ενέργειες κατά του ελληνικού λαού και κατά του Έλληνα πολίτη. Δυστυχώς δεν έχω παρά να συμφωνήσω με αυτά που είπατε, κύριε Μιχαλακόπουλε. Μία τελευταία ερώτηση. Βέβαια τα θέματα αυτά, όπως είπατε πολύ σωστά, χρειάζονται μέρες για να
μπορέσεις, ας πούμε, να τα αναλύσεις και να τα συζητήσεις, αλλά εμείς απλά κάνουμε μία προσέγγιση αυτή τη στιγμή σε αυτά τα θέματα. Μία τελευταία ερώτηση. Η προηγούμενη κυβέρνηση υπέγραψε τη Συμφωνία των Πρεσπών. Οι Έλληνες τη χαρακτήρισαν προδοσία της Μακεδονίας, προδοσία της Ελλάδος. Αυτή η κυβέρνηση που ήρθε τώρα, τι έκανε διαφορετικό από την προηγούμενη κυβέρνηση, θα σας ρωτήσω, αλλά θα ήθελα πρώτα να δούμε ένα τελευταίο βίντεο που έχει να κάνει ακριβώς με αυτό το θέμα, με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Και επειδή είδα και μια χθεσινή ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ που επέκρινε με περίσσιο θράσος το γεγονός ότι οι στελέχοι της Νέας Δημοκρατίας λένε ότι ναι, δεν θα τους αποκαλέσουμε Μακεδόνες. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι περιφραστικά να τους περιγράψουμε. Εγώ δεν θα πω ποτέ καλωσορίζω το Μακεδόνα Πρωθυπουργό στη χώρα. Περιμένω να το πείτε εσείς, κύριε Τσίπρα. Περιμένω να το πείτε εσείς. Και περιμένω και τον κύριο Αποστολάκη να καλωσορίσει το μακεδονικό στρατό στην Ελλάδα όταν θα κάνει κοινά γυμνάσια με τον ελληνικό στρατό. Αυτά έχετε υπογράψει. Αυτά, μην εκνευρίζεστε. Άντε ησυχία παρακαλώ. Μην εκνευρίζεστε. Αυτά ακριβώς έχετε υπογράψει. Ησυχία παρακαλώ. Και αυτά θα ψηφίσετε σήμερα. Όμως η εθνική προσπάθεια συνεχίζεται. Οι δυσμενείς επιπτώσεις από αυτή τη συμφωνία θα πρέπει να αμβλύνονται μέτρο με μέτρο, μέρα με τη μέρα. Επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά, για να απαντήσω και στον κύριο Θεοδωράκη. Δεν απεμπολώ το δικαίωμα του βέτο στην ένταξη των Σκοπίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν θα δεχτώ Μακεδόνα Πρωθυπουργό. Πολύ φυσικά, εννοεί εντελώς διαφορετικά πράγματα, είναι σίγουρο. Τι θέλετε να πείτε με αυτό, πάνω σε αυτό? Εγώ θα πω το εξής. Η σημερινή κυβέρνηση είχε πει ότι δεν συμφωνεί με την Συμφωνία των Πρεσπών, αλλά θα την τηρήσει κατά γράμμα. Είχαμε δει και τότε τον Πρωθυπουργό, τον σημερινό, τότε που ήταν αντιπολίτευση, που έλεγε και οριότανε ότι δεν θα δεχτεί Μακεδόνα Πρωθυπουργό στην Αθήνα, στην Ελλάδα, και δεν θα απεμπολίσει το βέτο. Αυτό έγινε στις 8 Δευτέρου του 2019. Είδαμε ότι τήρησε κατά γράμμα αυτήν την υποτιθέμενη συμφωνία, γιατί για μας δεν είναι συμφωνία, είναι προδοσία πραγματικά. Δεν αφορά, δεν το λέμε καν ελληνοσκοπιανικό το θέμα, είναι καθαρά σκοπιανικό το θέμα. Αλλά τι να κάνει, κατ' ουσίαν, και οποιοσδήποτε πρωθυπουργός, είτε Τσίπρας λέγεται αυτός, είτε τώρα ο Μητσοτάκης, τη στιγμή που έχουν απεμπολίσει κυριαρχικά δικαιώματα και στην ουσία είναι εντολοδόχοι ξένων συμφερόντων, εντολοδόχοι Ευρωπαίων εταίρων, εντολοδόχοι ενός πραγματικά, εγώ θα το πω, εβραϊκού λόμπι, το οποίο δίνει εντολές για τελειωτικό αφανισμό και ξεπούλημα εθνικής, ελληνικής κληρονομιάς και εθνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων. Του ίδιου του Έλληνα εννοείται δηλαδή, έτσι, και του ίδιου του ελληνισμού και της ελληνικότητας. Βεβαίως. Δεν μπορούμε να το περιγράψουμε και διαφορετικά. Ουσιαστικά ούτε καν αναφέρθηκε πια. Αναφέρθηκε μία φορά τότε, τον Φεβρουάριο του 19, προεκλογική περίοδος 6 μήνες πριν. Μία φορά αναφέρθηκε, το άκουσε όλος ο κόσμος. Να, κοίταξε να δεις τι καλός που είναι αυτός, γιατί ήταν ψηφοθερικό αποκλειστικά, όπως ήταν και όλα τα υπόλοιπα. Θα ήθελα εδώ, επειδή ο χρόνος είναι περιορισμένος και η μία πρόταση θέλω να πω, κύριε Σπυρόπουλα, αν μου επιτρέπετε. Βεβαίως. Τη στιγμή που διαδραματιζόταν η υποτιθέμενη συμφωνία των Πρεσπών, είχαμε και το εξής οξύμορο στην πρεσβεία της Αμερικής, στην ελληνική πρεσβεία στην Αμερική. Βγήκε γερουσιαστής της Αμερικής
και είχε μιλήσει ότι δεν μπορεί να γίνει η συμφωνία των Πρεσπών, διότι η Μακεδονία είναι ελληνική. Άρα και μια τέτοια συμφωνία είναι άκυρη. Και είχε βγει τότε, είχε σπεύσει η πρεσβεία, η ελληνική, υποτίθεται, εγώ θα την πω ελληνική, στην Αμερική, και είχε διορθώσει τον συγκεκριμένο γερουσιαστή να μην αναφέρεται στο όνομα Μακεδονία ως Ελλάς. Εάν είναι δυνατόν, οι πρεσβείες οι οποίες αυτή τη στιγμή οι πρέσβεις πληρώνονται αδρά, παίρνουν 8, 10, 20, 40.000 ευρώ το μήνα, πληρώνονται αδρά πραγματικά για να εξασκούν τελικά τι? Μια εξωτερική στρατηγική ενός άλλου κράτους, κάποιων άλλων συμφερόντων. Αυτά με την Ελλήνων Συνέλευσης παύουν διαπαντός. Η εξωτερική στρατηγική και οι πρεσβείες μας θα είναι ακριβώς όπως πρέπει να είναι μια ελληνική πρεσβεία, η οποία δρά και ενεργεί μόνο υπέρ των εθνικών, κυριαρχικών, κληρονομικών δικαιωμάτων και του Έλληνα πολίτη. Πάρα πολύ σωστά. Θα ήθελα γι' αυτό το λόγο ακριβώς να δώσετε ένα μήνυμα σε όσους μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Η εκπομπή έχει φτάσει στο τέλος της. Σίγουρα θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε στο μέλλον σε μια άλλη εκπομπή και σε άλλες εκπομπές αν χρειαστεί. Τα θέματα όλα όσα καταπιανόμαστε σε αυτήν εδώ την εκπομπή είναι επίκαιρα, είναι φλέγοντα, είναι καθημερινά. Πρέπει την άποψή μας, την άποψη των υποψηφίων βουλευτών της Ελλήνων Συνέλευσης, να τη βγάλουμε έξω στον αέρα, να την ακούσουν όλοι οι Έλληνες πολίτες. Παρακαλώ. Τιμή μου, κύριε Σπυρόπουλε, πραγματικά. Τιμή μου που έχω συστρατευθεί σε αυτόν εδώ τον τεράστιο αγώνα πραγματικής μεταρρύθμισης, μιας μεταρρύθμισης που θα φέρει τα πάνω κάτω. Άλλωστε, όπως είπαμε και πριν, η Ελλήνων Συνέλευσης μιλάει μόνο για διαχείριση πλούτου. Η Ελλήνων Συνέλευση έχει γραφεία, αυτόνομους οργανισμούς, οι οποίοι είναι αυτοδιαχειριζόμενοι και αυτοχρηματοδοτούμενοι. Και ουδέποτε στο μέλλον μπορεί κάποιος να μας εκβιάσει. Η Ελλήνων Συνέλευση έχει πολιτικούς και υποψήφιους πραγματικά βουλευτές, οι οποίοι έρχονται και προέρχονται από τη βάση. Δεν είναι κανένας επαγγελματίας πολιτικός, δεν είναι κανένας γόνος οικογενειοκρατιών τζακιών, δεν είναι κανένας άνθρωπος υποψήφιος βουλευτής ο οποίος πληρώνεται αυτή τη στιγμή από το δημόσιο. Κανένας δεν έχει απολαβές και όλοι μας έχουμε συστρατευθεί σε αυτήν την τεράστια παλιγγενεσία του έθνους και μιλάμε μόνο για ένωση Ελλήνων. Μόνο για συνένωση Ελλήνων. Όταν ο Έλληνας ενώθηκε στην ιστορία του, πραγματικά ανδραγάθησε. Πραγματικά έκανε τεράστια επιτεύγματα. Έχει φέρει τούμπα τα πάνω κάτω. Οι Έλληνες είμαστε ήρωες. Ένας ήρωας μπορεί να σκέφτεται μόνο ως Έλληνας. Πραγματικά, αγαπητοί μου συμπολίτες, αγαπητοί μου συνέλληνες, πρέπει να καταλάβετε ότι δεν γίνεται, δεν δύναται από το γένος μας να φοβόμαστε τίποτα. Είναι η ώρα να ενωθούμε και είναι τώρα αυτή η ώρα. Χωρίς κόμματα, όπως ακριβώς είναι και το μοτίβο, το στάτους της Ελλήνων Συνέλευσης, χωρίς κόμματα, χωρίς δόγματα και χωρίς χρώμα του χρήματος. Όλοι μαζί, γιατί αύριο, εάν δεν γίνει η ένωσή μας, αγαπητοί μου συμπολίτες, θα ξυπνήσουμε όλοι δούλοι. Ήταν μαζί μας απόψε ο υποψήφιος βουλευτής με την Ελλήνων Συνέλευσης, Φώτης Μιχαλακόπουλος, στον τομέα Α Αθηνών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας, μέχρι την επόμενη εκπομπή.